Καλοκαιράκι, παραλία γεμάτη, αλλά εμείς καλαμάκι. Πάμε να χωθούμε στα απόκρυφα σημεία των βράχων. Άξουν πρώτα εδώ. Φύκη. Εδώ ανάμεσα στους βράχους έχει ψαράκια. Τώρα βρίσκουν καταφύγιο. Όχι, μου κόπηκε η τσάντα. Ναι, σοβαρά. Αναγκάζομαι και αφήνω τη τσάντα κάτω. Τσάντα δεν έχω, παπούτσια δεν έχω. Αέρα πολύ έχω. Τώρα νομίζω θα τον έχω καλή. Θα τον έχω αρκετά ευνοϊκά. Καλή ήταν. Καλή βόλια. Ναι. Όχι ρε φίλε. Όχι ρε φίλε. Όχι ρε, το φτύσε ρε. Ωρε φίλε, ήταν δυνατό. Όχι ρε γάμο. Καλό ψάρι. Πω, τι έχασα. Τι έχασα. Όχι. Είμαι σχεδόν σίγουρος ότι σε αυτό εδώ δεν θα μπορέσει να αντισταθεί η ζαργάνα. Το πρώτο ψάρι της βραδιάς. Πιο μικρό δεν γινόταν. Αχ, μύρισε ψαρίλα λίγο ρε. Έστω και μικρό, κάτι μυρίσαμε. Εσύ πουλάκι μου. Έφυγε. Λίγο φύκι. Έχει χάρη. Να σου πω την αλήθεια, έχω μια πείνα. Δεν έχω φάει τίποτα σήμερα.
Μου ήρθε μια ιδέα. Τι σπηλιά είναι αυτή? Λίγο φαΐ ακόμα. Ώρα να φάμε. Ωραίο ξερό ξύλο. Τι ήταν αυτό? Ετοιμάζω τα ξυλάκια και όσο ετοιμάζει τη φωτιά θα ρίξουμε κανένα καλαμάκι.
Φαίνεται τέλειο. Λοιπόν, για να ρίξω δύο βολές. Είναι καλή ώρα. Για να κλείσουμε με αυτό εδώ. Έλα ρε. Εσύ είσαι τυχερός. Οχ. Ας τα αφήσω λίγο να κρυώσουν. Φαίνεται να ψήθηκαν τέλεια. Είναι και τέλεια αναπτυσμένα. Σήμερα βγάλαμε λίγα ψάρια, αλλά πιάσαν τόπο. Άσπρο κρέα. Τα μυγάκια. Πάει το ένα. Τέλειο. Αυτό ήταν το ψάρωμα για σήμερα. Μια διαφορετική προσέγγιση. Η αλήθεια είναι ότι ήταν πολύ απολαυστικό, θα έλεγα. Αν και έβγαλα λίγα ψάρια, αλλά το απόλαυσα και χόρτασα κιόλας. Έφαγα ήτια.